καλησπερίσουμε για το επόμενο σεμινάριο την κυρία Ράνια Βουντούρη, η οποία είναι make-up artist και θα μας μιλήσει για το τι πρέπει και τι δεν πρέπει να προσέξουμε στο μακιγιάζ που θα κάνουμε για το γάμο μας. Κορίτσια, οι περισσότεροι παντρεύεστε μάλλον εδώ που είστε. Κάποιοι βλέπω συνοδεύετε και... Εσείς παντρεύεστε? Όχι. Η κοπέλα, μια χαρά, με το καλό, το 2026 φαντάζομαι. Έχετε κανονίσει μακιγιάζ? Έχετε σκεφτεί, έχετε επικοινωνήσει? Όχι. Σιγά σιγά να το κάνετε, γιατί μετά τα Χριστούγεννα πάντα ξεκινούν οι επικοινωνίες για το επόμενο έτος τη σεζόν. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ, έχουμε ετοιμάσει μια πολύ ωραία παρουσίαση. Μας πήρε αρκετές ώρες και εμένα και τους συνεργάτες μου για να μπορέσουμε να σας δώσουμε κάποια πολύ βασικά πράγματα. Γιατί πολλά ακούμε, πολλά βλέπουμε. Αυτό το Instagram έχει καταστρέψει ζωές. Ελπίζω να μην πάτε κι εσείς στον make-up artist με μια φωτογραφία από το Instagram μιας Ρωσίδας και να πείτε κάντε μου αυτό το μακιγιάζ. Τουλάχιστον αν δεν συνάδουν τα χρώματα που έχετε πάνω στο πρόσωπό σας. Λοιπόν, εδώ θα δούμε κάποια, θα ξεκινήσουμε την παρουσίαση με κάποια που δεν επιτρέπονται, σε εισαγωγικά το δεν επιτρέπονται στο μακιγιάζ και με κάποια πράγματα που επιτρέπονται. Φαντάζομαι ότι βλέπετε πάρα πολύ έντονα τις διαφορές, πως πρέπει να είναι η επιδερμίδα εδώ δεν έχει δουλευτεί καλά, οι πόροι φαίνονται, οι ρητιδούλες είναι πιο έντονο, πιο άγριο το μάτι, ενώ η νύφη πρέπει να είναι και διαχρονική, είναι όπως τα Όσκαρ. Make-up και μαλλιά είναι λίγο πιο κλασικά, σε εισαγωγικά η λέξη κλασικά. Εννοείται ότι πρέπει να είναι δροσερό, λαμπερό, αέρινο και όλα τα σχετικά. Ενώ το ρούχο μπορεί να είναι πιο ιδιαίτερο και πιο παράξενο. Αν θέλει κάποιος να ρωτήσει το οτιδήποτε, θα μπορεί κατά τη διάρκεια να κάνουμε ερωτήσεις. Θα δούμε πώς λειτουργεί οι σωστές τεχνικές στο νηφικό μακιγιάζ, τι μπορεί να καταστρέψει το αποτέλεσμα και φυσικά το φως είναι πολύ σημαντικό μπροστά στην κάμερα και ο φωτογράφος στο τελικό αποτέλεσμα που θα πάρετε αφού τελειώσει ο γάμος φυσικά. Το νηφικό μακιγιάζ δεν πρέπει να το βασίζουμε στα trends που υπάρχουν στο Instagram ή στο TikTok. Γιατί και δεν είναι διαχρονικά και δεν μας ενδιαφέρουν τα trends. Μας ενδιαφέρει να αναδεικνύεται ο εαυτός σας, να είστε ομορφότερες από ποτέ, από οποιαδήποτε άλλη στιγμή έχετε υπάρξει στη ζωή σας. Είτε έχετε γίνει κουμπάρες, είτε έχετε πάει σε αποφοίτηση, οτιδήποτε και να έχετε κάνει, η επιτυχία θα είναι να είστε ο εαυτός σας καταρχήν και να είστε ομορφότερες από ποτέ. Καταρχήν πρώτα για εσάς τις ίδιες και μετά για όλο το συγγενολόγιο και το γαμπρό. Συμφωνούμε? Νομίζω ότι κάθε γυναίκα αισθάνεται τον εαυτό της, τον δει στον καθρέφτη, όταν θα νιώσει καλά και θα αισθανθεί ωραία, θα το βγάλει, θα εκπέμπεται και στα μάτια και στη διάθεση. Πολλές φορές πάω σε ένα σπίτι και η νύφη εκεί που είναι αγχωμένη, τρελαμένη, μόλις βαφτεί και ετοιμαστεί, είναι έτοιμη, λέει πάμε να φύγουμε. Οπότε αυτό είναι και η καλύτερη ανταμοιβή, γιατί σημαίνει ότι αισθάνεται καλά με τον εαυτό της. Και καλό θα κάνουμε εμείς οι ειδικοί να μην μεταμορφώνουμε σε εισαγωγικά, να μην αλλάζουμε προσωπικότητες. Μεταμόρφωση θα υπάρχει, αλλά τουλάχιστον να κρατάμε στοιχεία από την προσωπικότητα της κάθε κοπέλας. Πριν όμως πάμε στο μακιγιάζ, θα πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ, να προσέξετε τη βάση σας, το δέρμα σας, τους καθαρισμούς, την ενυδάτωση, την απολέπιση. Μισό λεπτό, να τα δείτε κι εσείς. Μια-δυο μέρες πριν δεν κάνουμε πολλά έντονα πράγματα. Καταρχήν καθαρισμό θα κάνουμε τον τελευταίο μήνα. Δεν αλλάζουμε κρέμες τελευταία εβδομάδα και διάφορα προϊόντα που χρησιμοποιούμε, γιατί μπορεί κάτι να συμβεί, να μας πειράξει, να μας ενοχλήσει. Συμβαίνει πολλές φορές. Καλώς ήρθατε και καινούργοι. Ενυδατώνουμε το πρόσωπό μας, γιατί οι νύφες έχουν πάρα πολύ άγχος. Ιδίως τον τελευταίο μήνα, αδυνατίζουν και λίγο πάντα. Και το άγχος τους καταβάλει, βγάζουν και έρπη. Γενικά είναι ένα φαινόμενο πάρα πολύ συχνό της τελευταίας εβδομάδας. Πριν το μακιγιάζ φυσικά ο make-up artist θα κάνει την προετοιμασία που πρέπει, θα βάλει το primer και θα προχωρήσει στο μακιγιάζ. Εδώ βλέπουμε και κάποια έτσι έντονα λάθη που γίνονται με τους χρωματισμούς και τα σχήματα στο πρόσωπο και τα μάτια και τα χείλη με το μακιγιάζ.
Και όπως πολύ σημαντικό είναι να έχουμε σωστό color match στο foundation, δηλαδή πολλές φορές το καλοκαίρι δεν ξέρω τι εποχή παντρεύεστε περισσότεροι. Κανένας λέει, ήρθαμε εδώ έτσι για να μάθουμε, να δούμε αν θα παντρευτούμε. Α, αργείς εσύ. Μετά το καλοκαίρι θα είσαι μαυρισμένη, ωραία. Εγώ ας πούμε δεν μαυρίζω πολύ. Δεν μαυρίζεις. Δεν πας για μπάνια. Ναι, δεν μαυρίζω. Οκ. Οι περισσότεροι που μαυρίζουμε, θεωρώ ότι εν πάση περιπτώσει ότι ό,τι χρώμα έχουμε στο ντεκολτέ, το ίδιο πρέπει να υπάρχει σε πρόσωπο λαιμό, να μην φαίνεται καμία διχρωμία, καμία διαφορά και να έχουμε κάνει πολύ σωστά το color match όπως βλέπετε και εδώ, για να μην υπάρχουν αυτές οι διχρωμίες και οι γραμμές που βλέπουμε πολλές φορές ή όταν σηκώνουμε τα μαλλιά μας ψηλά ή τα τραβάμε, δεν βάφουμε καλά στις ρίζες ή πίσω από το αυτί και υπάρχει αυτή η ανομοιοχρωμία στο αποτέλεσμα. Πολλές φορές βάφονται και λίγο οι γαμπροί βάζουν μια πούδρα. Όταν είναι πολύ κόκκινοι και έχουν και μαύρους κύκλους, μην γελάτε γιατί πάντα αυτοί που φωτογραφίζονται. Ναι, όσοι φωτογραφίζονται όμως και βγαίνουν μπροστά στην κάμερα, για να μην έχουν και μεγάλη διαφορά με την ύφη, μπορεί να βάλουν μια πούδρα ή κάτι πολύ πολύ λίγο, αν θα χρειαστεί και το επιθυμούν. Τα φρύδια πολύ σημαντικό να τα έχουμε φροντίσει, να τα έχουμε καθαρίσει, να τα έχουμε περιποιηθεί, να τα έχουμε κόψει. Αν θέλουμε μπορούμε να κάνουμε και ένα brow lift, να χρησιμοποιήσουμε κάποιο gel. Γιατί ο σωστός σχηματισμός των φρυδιών είναι η κορνίζα των ματιών, πολύ σημαντικό. Καλό θα ήταν να μην το κάνετε μόνοι σας, να πηγαίνετε σε ειδικούς για τα φρύδια, γιατί πολλές φορές τα φρύδια εκεί που θα τα αφαιρέσουμε δεν ξαναβγαίνουν, βγαίνουν πολύ δύσκολα. Και εκεί που δεν τα θέλουμε φυσικά, καλώς και τον κύριο Κουσουρί εδώ. Για ελάτε γιατί λείπει η κόρη, για ελάτε λίγο κατά εδώ. Είχα μια απορία. Πόσα χρόνια είμαστε σε αυτή την έκθεση? 20. 20 μόνο, εντάξει. Okay. Νόμιζα 25, παραπάνω, αλλά 20. Περάσαν 20 χρόνια, επέτειο φέτος. Είμαστε 20 χρόνια μαζί, συνεργάτες. Είναι από τους καλύτερους συνεργάτες που είχα ποτέ. Σιγά. Και αυτό που είναι σε εσάς, έτσι, που έρχεστε εδώ και μας ακούτε, μας βλέπετε. Είμαστε σαν οικογένεια, είναι πολύ σημαντικό οι άνθρωποι που συνεργάζεσαι. Μετά είναι σαν να είναι δική σου οικογένεια, είναι φίλοι, είναι άνθρωποι καρδιάς. Ο κύριος πέρυσι απουσίαζε και μου στήχησε πάρα πολύ. Οπότε τώρα που είναι εδώ είμαστε πάρα πολύ καλά. Δόξα τω Θεώ. Και το καλό με εσάς τα ζευγάρια που μας εμπιστεύεστε και έρχεστε εδώ είναι ότι έχω δει ζευγάρια που κάναν το γάμο τους πριν 3-4 χρόνια και έρχονται για τη βάφτιση. Και μας λένε γεια σας, ήρθαμε για τη βάφτιση και τι κάνετε κτλ. Οπότε για μας αυτό είναι μια μεγάλη ικανοποίηση που μπορούμε και προσφέρουμε σε εσάς κάποια βοήθεια, όποια είναι αυτή, και μπορείτε μέσα από εδώ να ολοκληρώσετε πιο εύκολα ένα όνειρο που ξεκινάει πολύ όμορφα, έχει δυσκολίες και μπορείτε να αντιμετωπίζετε αυτές τις δυσκολίες. Οπότε σας περιδίδω στα έμπειρα χέρια της Ράνιας. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμένα μου τυχαίνει πολλές φορές στο νηφικό μακιγιάζ, όταν έρχεται η βάφτιση, οι σύζυγοι λένε πάρε την κοπέλα, την κυρία που σέβαψε στο γάμο. Οι άντρες είναι πολύ δύσκολοι. Συνήθως δεν θέλουν μακιγιάζ και έχουν και ένα δίκιο από το να δουν πράγματα ακραία. Εγώ τους εμπιστεύομαι στην έτσι, ανταπόκριση που έχουν. Τους αρέσει η γυναίκα τους να είναι όπως πρέπει εκείνη την ημέρα και όχι κάποια άλλη, αυτό εννοώ. Τώρα πάμε στα μάτια. Εδώ οι περισσότεροι βλέπω έχετε καστανά μάτια, από ό,τι βλέπω. Είστε και πολύ πίσω εκεί και δεν βλέπω καλά μέχρι εκεί. Πάντα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αντίθετα χρώματα στα μάτια για να τονίσουμε την ήριδα των ματιών. Δηλαδή, αν έχουμε μπλε μάτια ή πράσινα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε καφέ μόβ σκιές, όλα αυτά τα χάλκινα, ξέρετε, μπορεί να τα αναδείξουν. Αν έχουμε καστανά μάτια, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και δαμασκηνή, μπορντό, βουργουντή χρώματα για να τονίσουμε την ήριδα των ματιών. Βλεφαρίδες χρησιμοποιούμε σχεδόν πάντα, γιατί η βλεφαρίδα αναδεικνύει, σηκώνει το βλέμμα, αλλά πάντα πρέπει να είναι στα μέτρα, πολύ προσοχή στις βλεφαρίδες. Δεν θα τις δοκιμάσετε εννοείται στο δοκιμαστικό. Η βλεφαρίδα πρέπει να συμπληρώνει, να μην είναι υπερβολική, να μην είναι πάρα πολύ έντονη και να έχει το σωστό σχήμα για το δικό μας μάτι. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν και ολόκληρες και τουφάκια. Μην είστε όμως αρνητικοί, η βλεφαρίδα προσθέτει πάρα πολλούς πόντους. Η σωστή βλεφαρίδα και φυσικά να μην σας ενοχλεί. Γιατί από το να έχουμε ένα κλειστό μάτι, ένα πληγμένο μάτι, καλύτερα να μην βάλουμε καθόλου βλεφαρίδες, αυτό εννοώ. Θα πρέπει να μπουν σωστά και σε θέμα μεγέθους, αλλά και σε θέμα τοποθέτησης. Το κρατούσα για μετά από τώρα. Αν είστε υπέρ ή κατά του σολάριου.
Τον πιο ακατάλληλο άνθρωπο ρωτήσατε τώρα. Για λόγους υγείας δεν θα προτείνω το solarium. Τώρα, αν με ρωτάτε λίγο να σπάσει το χρώμα, να είμαστε λίγο μαυρισμένοι, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά είναι υποκειμενικό εντελώς. Μου αρέσουν πάρα πολύ και κάποιες κοπέλες που τους πάει να είναι στο πιο λευκό χρώμα. Εμένα προσωπικά πάνω μου αρέσει το μαύρισμα. Και ποτέ δεν πρόκειται να πω σε κάποια νύφη να μαυρίσεις, αυτό ή το νιώθεις ή θέλεις να το κάνεις, οπότε θα το κάνεις, αρκεί να μην βγεις κίτρινος, να μην κάνεις περίεργα πράγματα με τα λεφτά, να μην έχεις βούλες πάνω σου και όλα αυτά που έχουμε δει κατά καιρούς. Λοιπόν, για τα χείλη τι έχετε να πείτε? Επίσης, δεν πάμε τον τελευταίο μήνα να κάνουμε όλα τα ενέσιμα του Θεού που δεν έχουμε κάνει ποτέ. Ό,τι θέλουμε να κάνουμε, το κάνουμε με μέτρο και σωστά. Εδώ βλέπετε οπωσδήποτε lip liner για να έχουμε ακρίβεια και σταθερότητα στο αποτέλεσμα. Πολλές φορές πιστεύουμε ότι δεν το χρειαζόμαστε γιατί έχουμε πολύ ωραία σχήμα, έχουμε έτσι ωραία σαρκώδη μεγάλα χείλια. Τι να το κάνουμε το lip liner? Το lip liner είναι πάντα μα πάντα απαραίτητο. Επίσης, επειδή πολλές φορές θα δούμε ένα κραγιόν το πω λίγο πιο κατανοητά. Σε μια φίλη μας βλέπουμε ένα χρώμα και το φοράμε εμείς και λέμε πω σε μένα γιατί βγήκε έτσι. Έχει να κάνει με τα χρώματά μας και πολλές φορές βοηθάει αν σβήσουμε και βάλουμε λίγο concealer στην επιφάνεια των χιλιών για να αποχρωματίσουμε και να βάλουμε το κραγιόν και να έχουμε το χρώμα που θέλουμε. Τη μέρα του γάμου το μακιγιάζ πρέπει πέρα από το αισθητικό κομμάτι, δηλαδή το πώς θα είστε και θα πούνε όλοι η Μαρία, η Ελένη, η Κατερίνα, τι όμορφη που είναι, δεν την έχουμε ξαναδεί ποτέ έτσι. Αυτή είναι η επιτυχία, αλλιώς βαφτείτε και μόνοι σας, δεν χρειάζεται να σας βάψει κάποιος make-up artist. Είναι και η διάρκεια, γιατί αυτοί που παντρεύονται καλοκαιρινούς μήνες είναι πάρα πολλές ώρες εκτεθειμένες οι νύφες σε υψηλές θερμοκρασίες, άλλο στο σπίτι τους, μετά στην εκκλησία, μετά πάνε σε ένα ξενοδοχείο, σε ένα μαγαζί, υδρώνουν, χορεύουν. Οπότε το μακιγιάζ πρέπει να είναι και αδιάβροχο. Δηλαδή, ζητάμε δύο πράγματα. Να μας αρέσει, να είναι ωραία τεχνικά και να έχει και διάρκεια. Είναι πολύ σημαντική η διάρκεια, δεν είναι για μια ώρα. Είναι πάρα πολλές οι ώρες. Επίσης, μην μπερδεύετε, θα πάω στην παρακάτω καρτέλα, στους make-up artists, εμάς δηλαδή. Πολλές φορές και εγώ νιώθω ότι δεν συνεννοούμαστε καλά, γιατί ζητάτε κάτι φυσικό, εννοείται κάτι πιο glam, ζητάτε κάτι πιο έντονο, αλλά εννοείται κάτι πιο απαλό, δεν βάφομαι, αλλά τελικά βάφομαι. Μη μου βάφεις τα μάτια, αλλά τελικά είναι άβαφα τα μάτια μου, βάλε και βάλε και βάλε και βάλε. Θα πρέπει να εμπιστευτείτε τον άνθρωπο που θα πάτε. Ούτε να πάτε γιατί σας το είπε μία φίλη σας, να έχετε δει, να έχετε ακούσει, να το έχετε τσεκάρει, αυτό εννοώ. Ούτε γιατί μου το έκανε δώρο κάποιος. Γιατί θεωρώ ότι το κεφάλι, μαλλιά και μακιγιάζ είναι πολύ πιο σημαντικά. Ας μην τα ακούσουν τώρα τα νηφικά, θα το πω. Είναι πολύ σημαντικό όταν έχουμε ένα σωστό κεφάλι και ένα απλό λιτό φόρεμα και πολύ οικονομικό να είναι, θα αισθανθούμε καλά. Ενώ το καλύτερο νηφικό του κόσμου να έχουμε, αν το κεφάλι μας δεν είναι σωστά φτιαγμένο, το make-up και τα μαλλιά εννοώ, νομίζω ότι αυτό θα χάσει σαν σύνολο. Οπότε για το μακιγιάζ και τα μαλλιά, νομίζω ότι πρέπει να δώσετε προτεραιότητα, μετά είναι οι μπομπονιέρες και όλα τα άλλα. Λοιπόν, αν σου αρέσει ένα τέτοιο μακιγιάζ, πρέπει να το ζητήσεις σαν ρομαντικό μακιγιάζ με χρώμα υγείας στα ζυγωματικά και στα χείλη. Είναι αυτά τα τύπου Hailey Bieber που βλέπουμε και αυτές τις κοπέλες με τα δροσερά ροζ, έτσι περισσότερο χρώματα και με τις γυαλάδες, με τα ωραία δέρματα. Δεν σημαίνει ότι αυτοί που δεν έχουν τόσο ιδανικό δέρμα δεν μπορούν να κάνουν πράγματα στο μακιγιάζ. Απλά θέλει λίγο φροντίδα νωρίτερα, να ασχοληθούμε και με την επιδερμίδα μας και με όλα αυτά πρέπει να κάνουμε. Αν θέλεις κάτι τέτοιο σε μακιγιάζ, θα το ζητήσεις soft glam με λάμψη. Και εδώ έχουμε γήινες αποχρώσεις, ωραίες γυαλάδες, nude και όχι μόνο χείλη. Η βλεφαρίδα πάντα υπάρχει, όπως βλέπετε. Μικροφωνίζει. Εδώ έχουμε αγαπημένα μπρονζέ, καφέ γκλάμ με glossy face μακιγιάζ. Διαχρονικά, καλοκαιρινά, ταιριάζουν αυτά τα χρώματα στις Ελληνίδες. Ελένη, πότε το παντρευτείς? Σου ταιριάζουν αυτά τα μακιγιάζ. Ακριβώς τέτοιος χρωματότυπος. Λοιπόν, και εδώ είμαστε σε nude τόνους.
no make-up και matte face. Το μακιγιάζ που θα ζητήσετε φυσικά έχει να κάνει με το πώς βάφεστε και στην καθημερινότητά σας, έτσι δεν είναι? Δεν μπορεί ξαφνικά να έχετε ένα συγκεκριμένο τύπο και τη μέρα του γάμου να πείτε θέλω αυτό και εκείνο και το άλλο. Θα πρέπει κάπως να συμβαδίζουν, απλά να είναι πολύ πιο επιμελημένα και πιο σωστά. Μεγάλος δώρος γίνεται και για τα κόκκινα κραγιόν και για τα έντονα κραγιόν, αν τα φοράμε, με ρωτάνε. Κόκκινο κραγιόν ή ένα ιδιαίτερο κραγιόν θα βάλουμε μόνο αν το φοράμε από τις 30 μέρες του μήνα τις 25. Δηλαδή το έχουμε κάνει δικό μας. Όχι γιατί το έχουμε βάλει μια φορά ή γιατί το είδαμε σε μια φωτογραφία στα κοινωνικά δίκτυα. Λοιπόν, κάποια extra tips για τη μεγάλη μέρα. 2-3 εβδομάδες νωρίτερα μπορείτε να κάνετε λεύκανση στα χείλη πριν το γάμο, ώστε να μην προκληθούν ευαισθησίες. Καθαρισμό 1-2 εβδομάδες πριν των δοντιών για λαπερό χαμόγελο. Έχουμε πει ότι μέρες πριν μην δοκιμάζετε καινούργια προϊόντα, τα αποδειγματάκια έχουν γίνει διάφορα, έχει καεί μέχρι και νύφη, έχει βάλει μία κρέμα που είχε οξέα και μαζί με τη βαφή στο κεφάλι έκανε ένα έξεμα και έχει γίνει αρκετές φορές. Αυτά που λες αποκλείεται να συμβούν, όπως επίσης αν ο γαμπρός είναι από άλλη πόλη και έρχεται ή το ανάποδο, πάντα κάτι μικρό στον δρόμο θα γίνει, δεν υπάρχει γάμος που δεν δημιουργείται μια αναταραχή. Οπότε μην αγχώνεστε καθόλου. Έχει καεί πέπλο, το έχει σιδερώσει η μαμά, έχει λερωθεί νηφικό, έχουν γίνει, τα πάντα γίνονται. Καλό είναι όλα να είναι κλειστά, μακριά, εγώ δεν θέλω να μου τα φέρνω ούτε κοντά μου, δεν ξέρω τι μπορεί να πεταχτεί από κανένα μπουκαλάκι. Γενικά, προσοχή και ψυχραιμία. Τώρα το φυσικό φως και μαζί με το φωτογράφο, αλλά γενικά θα κάνετε και δοκιμές, θα βγάλετε και selfie, μπορείτε να πείτε κάποιες φίλες να σας τραβήξουν να έχετε έτσι ωραίες φωτογραφίες και στην ετοιμασία του γάμου. Δοκιμαστικό, πάντα με ρωτάτε πότε πρέπει να κάνουμε δοκιμαστικό. Καταρχήν το δοκιμαστικό χρειάζεται για να είστε πιο σίγουρες και πιο ήσυχες εσείς. Όχι ότι για μένα είναι τόσο πολύ απαραίτητο. Ένα δοκιμαστικό πάντα προτείνω. Μόνο σε ακραία περίπτωση, δηλαδή αν αλλάξετε χρώμα μαλλιών, από καστανή γίνεται ξανθιά ή από λευκό νηφικό πάρετε γαλάζιο, ας πούμε. Ένα δοκιμαστικό χρειάζεται, θα δοκιμάσετε διάφορα πράγματα και θα προχωρήσετε τη μέρα του γάμου σύμφωνα με αυτό που έχετε καταλήξει. Όταν θα δείτε όμως τον καθρέφτη, στο δοκιμαστικό, θα πρέπει το χαμόγελο να είναι μέχρι τα αυτιά. Αν δεν είναι μέχρι τα αυτιά, υπάρχει πρόβλημα. Οπότε είναι όπως το νηφικό. Το νιώθεις, το αισθάνεσαι, το βλέπεις, λες να δώσω προκαταβολή. Έτσι είναι το μακιγιάζ, έτσι είναι τα μαλλιά. Πολλές φορές έρχονται και με ρωτάνε άλλο πρόβλημα τα μαλλιά. Ράνια, μου δείχνουν φωτογραφίες, έκανα δοκιμαστικό, δεν μου πολύ αρέσουν τα μαλλιά. Και η απλή εξής ερώτηση είναι, καταλαβαίνω ότι είναι υποκειμενικό, το γούστο του καθενός, αλλά το χτένισμα και το μακιγιάζ, όταν τους ρωτάω, θα βαφτεί σε μένα. Έχεις κάνει αυτό το μαλλί. Θα έβγαινες πρώτο ραντεβού επίσημο να πας κάπου πολύ καλά με τον άντρα σου σε ένα καλό ξενοδοχείο, αν ήταν πρωτοχρονιά? Και η απάντηση είναι όχι βέβαια. Αν όχι βέβαια, γιατί πρέπει να κάνεις αυτό το πράγμα στο κεφάλι σου? Εννοείται ότι αυτό που θα κάνουμε στο μακιγιάζ και στα μαλλιά θα πρέπει να μπορούμε να το έχουμε επίσημα οπουδήποτε και να αισθανόμαστε άνετα και να χαιρόμαστε. Συμφωνείτε? Και εγώ συμφωνώ, οπότε όταν έχουμε τέτοιου είδους ερωτήσεις σημαίνει ότι κάτι μας κάνει να μην αισθανόμαστε ο εαυτός μας. Ερωτήσεις δεν έχουμε. Λοιπόν, πήγαινε και εσείς πίσω. Θέλω ερωτήσεις τώρα για την ευκαιρία. Ό,τι σας έρχεται στο μυαλό, ό,τι μπορεί να σας απασχολεί για το μακιγιάζ και για τη μεγάλη. Εδώ η κοπέλα. Και για τη μεγάλη μέρα είναι ευκαιρία να τα πούμε. Καταρχήν, συγχαρητήρια από πολύ ωραία παρουσίαση. Ευχαριστούμε. Έχω κάποιες ερωτήσεις. Η μία είναι για το ντεκολτέ και το λαιμό. Το μακιγιάζ εκεί πέρα, λερώνει. Ναι. Έχω μια αγωνία γύρω από αυτό. Λοιπόν, θα το λύσουμε ένα-ένα. Φυσικά και δύο τη βάζουμε το κάτι της, μια λάμψη. Απλά καλό θα είναι φυσικά να ξέρουμε τι προϊόν έχουμε χρησιμοποιήσει και να είναι και διάγραφο. Δεν θα είναι ωραίο να βάλεις οτιδήποτε και να λερωθεί το νηφικό γύρω-γύρω μετά την ώρα ή δεν βάζουμε σε σημεία που υδρώνουμε και θα τρέξει κάτι. Αυτό εννοείται θέλει κάτι πολύ προσεκτικό, το οποίο δεν λερώνει, δεν θα λερώσει. Την επόμενη την ξέχασα την ερώτηση. Δεν πειράζει. Όταν τη θυμηθείς,
Έχουμε επόμενη ερώτηση εδώ πέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις Εγώ ευχαριστώ που είστε εδώ. Βλέπω όλες αγχωμένες λίγο. Λίγο. Λίγο αγχωμένες όλες, λίγο συγκρατημένες. Άμα είστε από τώρα αγχωμένες που παντρεύεστε σε τόσους μήνες, τι θα γίνει εκείνο το μήνα δηλαδή. Επίσης, να σας πω το εξής. Οι νύφες θα τρέχουν όλο το διάστημα, όλους τους μήνες. Θα χαλαρώσουν τη μέρα του γάμου εκεί που καθόμαστε να βαφτούμε, να πιούμε τον καφέ μας. Και ξαφνικά τρίνει το τηλέφωνο ο γαμπρός. Έχει αγχωθεί ο γαμπρός εκείνη τη μέρα. Οπότε αγνοήστε τον. Θα αγχωθεί και εκείνος μια μέρα. Γιατί θα αγχωθεί μόνο μία μέρα, οπότε είναι άδικο. Οπότε Θα χαλαρώστε. αγχωθεί και εκείνος μια μέρα. Ναι. Την τρελαίνει την ύφη εκείνη την ημέρα. Εκείνη την ημέρα θυμάται ότι παντρεύεται και αρχίζει όλες τις ερωτήσεις. Η ερώτηση μου είναι σχετικά με τα φρύδια που αναφέρατε προηγουμένως. Προσωπικά έχω σοβαρό θέμα, είναι πολύ σγουρά τα φρύδια. Και μ' αρέσει το lamination, αλλά δεν μ' αρέσει το feathering. Αυτό που κάνει. Αυτό λίγο πιο κοντά. Ναι. Είναι σγουρά τα φρύδια μου. Δεν μ' αρέσει όμως το εφέ που αφήνει το lamination Ναι. που τραβιέται πολύ επάνω. Τι θα με Θα σας δώσω μετά ένα τηλέφωνο. Α, ωραία. Κάνει Ευχαριστώ. μόνο φρύδια, 25 χρόνια κάνει μόνο φρύδια και θεωρώ ότι θα βρείτε παρέα την τέλεια λύση που θα σου λύσει τα χέρια για την υπόλοιπη καθημερινότητα. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Ο γάμος μου είναι την Άνοιξη και θα γίνει μεσημέρι, που ο ήλιος θα είναι λίγο πιο έντονος. Φανταστική ερώτηση. και- Τέλεια. Και θες να ρωτήσεις τώρα για το μακιγιάζ. Ναι. Πάντα ρωτάμε τι ώρα είναι ο γάμος και πού. Το πού έχει να κάνει αν είναι στη θάλασσα, αν είναι κάτι χαλαρό, αν είναι σε κάποιο ξενοδοχείο, δεξίωση. Τώρα όταν είναι μεσημέρι και συγγνώμη, θα έχουμε daylight, πρέπει το μακιγιάζ να είναι σε εισαγωγικά σύμφωνα με την ώρα. Θεωρώ ότι το βράδυ μπορούμε να κάνουμε πιο έντονο μακιγιάζ. Θα πρέπει, δυστυχώς, στο φυσικό φως φαίνονται όλα, δεν κρύβεται τίποτα. Ενώ το βράδυ μπορούμε να κρύψουμε διάφορα. Θα σου έλεγα να δώσει πολύ μεγάλη σημασία στην φροντίδα της επιδερμίδας. Εσύ, ένα λόγο παραπάνω, όλα γίνονται, δεν χρειάζεται. Εγώ πολλές φορές δεν λέω, τουλάχιστον να κάνουμε υδάτωση, κάποιο καθαρισμό, απλά πράγματα, για να μην έχουμε θέμα. Αλλά είναι ωραία και η πρωινή γάμη είναι ωραία, η διαφορετική και η μεσημεριανή. Εμένα μου αρέσουν. Ποιο πιστεύετε ότι είναι το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να προσέξουμε κατά την επιλογή είτε της παλέτας, το τι θα τονώσουν περισσότερο στο πρόσωπό μας, το make-up που θα επιλέξουμε. Άμα σου πω δεν κατάλαβα την ερώτηση. Δηλαδή, μιλήσαμε για τα μάτια, για τα φρύδια, για τα Ναι. χείλη. Τι θα πρέπει να προσέξουμε περισσότερο. Α, είναι πολύ γενική αυτή η ερώτηση, αλλά έχει να κάνει, εγώ θεωρώ, με την προσωπικότητα και το χαρακτήρα. Δηλαδή, τι εικόνα θέλουμε να βγάλουμε προς τα έξω. Εγώ πάντα ποτέ δεν λέω ένα στοιχείο. Δηλαδή, μόνο ρομαντική να είμαστε ή μόνο μοντέρνα, το μακιγιάζ, trendy, sexy. Να υπάρχει μία μίξη στοιχείων και αυτό που βγαίνει είναι ένα σύνολο, μια ωραία άβρα που είναι αυτό που σας είπα. Όταν βλέπουμε τον εαυτό μας στον καθρέφτη, να χαμογελάμε. Δεν υπάρχει κάτι άλλο που να σηματοδοτεί την επιτυχία. Σύμφωνα πρέπει να μας ταιριάζει και δεν γίνεται να μην το εκπέμπουμε, να μην μπορούμε να το εκπροσωπήσουμε. Είναι όπως το νηφικό. Μπορεί να δοκιμάσετε δεκάδες νηφικά, το νηφικό που θα κλείσετε δεν σας φεύγει από το μυαλό, είστε σίγουροι, ενώ όταν είστε στον τεμί δεν κλείνετε. Πάτε κι αλλού κι αλλού κι αλλού και το ξαναβλέπετε και μπρος και πίσω κτλ. Νηφικό έχετε κλείσει εσείς εδώ. Κανένας. Τι στυλ. Ή δεν είναι ο γαμπρός εδώ και θες να μας το πεις. Δεν είναι εδώ. Ωραία. Επίσης, ότι έρχονται κάποιοι στα δοκιμαστικά με τους γαμπρούς, εγώ τους αφήνω έξω. Δηλαδή, να έχουν να περιμένουν κάτι εκείνη τη μέρα, ρε παιδί, μια έκπληξη. Μην δείχνετε τα πάντα. Όχι ότι θα γίνει κάτι, αλλά να ξαφνιαστεί ο άνθρωπος. Το νηφικό μου δεν έχει πάνω στρας, είναι απλό, με το ιβουάρ και έχει πάνω κάτι σαν λουλούδι, ας πούμε. Ρομαντικό. Ναι, προς το ρομαντικό και έχει και μανίκια. Αλλά δεν έχει στρας, είναι έτσι... Ωραία, δεν είναι απλό. απαραίτητο να έχει στρας. Επειδή είναι και μεσημεριανός Μεσημεριανός γάμος. γάμος. Ναι, ναι. Εσείς τι σκέφτεστε εκεί που δεν μιλάτε εδώ. Εδώ με το μπλε η ξανθιά η κοπέλα. Εδώ, ναι, δεν μιλάνε. Εσείς διαλέξτε δυτικό. Πολύ ήσυχο το team φέτος. Γιατί είναι παιδιά. Ναι, είναι λίγο τροπαλή νομίζω. Δεν είναι τροπαλή. Εγώ διάλεξα ένα πιο μπόχο. Α, ωραίο. Πού θα γίνει ο γάμος. Στο Περέκ,
Το Περέκ. Έχω βάψει την κυρία που έχει το Περέκ. Της δώσει πολλούς χαιρετισμούς. Στο γάμο της. Εσύ έχεις τώρα μπλε μάτια, δεν βλέπω καλά. Βλέπω τελικά από εδώ τόσο μακριά. Τα μάτια, λοιπόν, τώρα δεν σημαίνει ότι έχουμε μπλε μάτια, όλοι έχουμε ωραία μάτια και εμείς που έχουμε καστανά. Αλλά όταν, παιδί μου, έχουμε καστανά μαλλιά και μπλε μάτια ή πράσινα, πρέπει, εμένα δεν με ενδιαφέρει ποτέ να πούνε τι ωραία σκιά φοράει. Πρέπει να πούνε τι ωραία μάτια έχει. Ναι, γιατί αυτό είναι το σχήμα, αυτό που θα βγει να είναι πολύ ωραίο. Και τα καλά σας σημεία, αυτό που δεν είναι μέσα στην παρουσίαση και θέλω να το πω, είναι ότι όλοι έχουμε ατέλειες, όλοι. Και εγώ και εσείς και όλοι, που με το μακιγιάζ τι κάνουμε, θα κρύψουμε καλώς τον κύριο Κομνηνό, τον καταπληκτικό φωτογράφο γάμων. Πόσα χρόνια κάνετε γάμους κι εσείς? 30? Μπράβο. Ωραία. Τις ατέλειες τις κρύβουμε και προβάλλουμε εντεχνιέντως τα καλά σημεία, τα δυνατά σημεία. Αυτό γίνεται με το μακιγιάζ. Ούτε πλαστικοί χειρούργοι είμαστε, ούτε μάγοι. Θα δούμε στο πρόσωπο ποιες είναι οι ατέλειες, θα προσπαθήσουμε να σβήσουμε, να κρύψουμε σε εισαγωγικά. Δεν θα εξαφανίσουμε, αλλά να το πω κι αλλιώς, θα μπορούμε να τονίσουμε τα καλά στοιχεία. Οπότε αυτά θα φανούν περισσότερο, θα τονίσουν οι ατέλειες και αυτή είναι η ιστορία. Επίσης, καμιά φορά βλέπω νύφες, έχουν τα μαλλιά έτσι, εδώ, έχω λέει μάγουλα, έχω μεγάλη μύτη και πάνε έτσι. Καμία σχέση αυτό το πράγμα δεν κρύβει τίποτα. Ίσα ίσα θεωρώ ότι τονίζει. Καταλαβαίνεις ότι πας κάτι να κρύψεις. Υπάρχουν φωτοσκιάζεις που βοηθάνε στις φωτογραφίες και μόνο. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να είστε χαλαρές και να αισθάνεστε είναι πολύ ωραίο το γεγονός. Φαντάζομαι κατ' επιλογή θα πάτε να παντρευτείτε. Δεν σας αναγκάζει κανένας. Είναι από χαρά. Από έρωτα, από κάτι, δεν ξέρω. Οπότε να το χαρείτε. Και τη διαδικασία είναι πολύ ωραία να τη χαρείτε. Να πάμε και κατά εκεί πίσω, δεν έχουν μιλήσει καθόλου κανένας τίποτα. Είναι ένα πολύ ευχάριστο γεγονός που νομίζω είναι πολύ ωραία για την όλη διαδικασία να την απολαύσετε. Και δεν συμβαίνει σχεδόν παρά μία φορά, άντε στη χειρότερη και δύο. Λοιπόν, Έχουμε άλλη μια πορεία μπροστά. τέλεια. Ενώ μου αρέσει το gloss στα χείλη, το φοβάμαι εκείνη τη μέρα. Γιατί? Υπάρχουν με γλώσσες που είναι πολύ φιλιά, σταθερά. Ποιον θα φιλήσει εκείνη η μέρα, εκτός από το γαμπρό λίγο? Υπάρχουν σταθερά γλώσσα, έχουν βγει. Ή μπορεί να φορέσεις σταθερό κραγιόν. Όχι ανεξίτηλο, γιατί ανεξίτηλα συνήθως στεγνώνουν και εγώ δεν τα χρησιμοποιώ. Και πάντα δίνω στην ύφη, αυτό δεν το είπα πριν, το κραγιόν της, μόνο αυτό χρειάζεται. Όλα τα άλλα θα είναι αδειογραφοποιημένα από μένα. Γιατί θα φάει, θα φιλήσει. Πολλές φορές πάτε στα ξενοδοχεία, εκεί τσιμπάτε, τρώτε, πίνετε και μετά πάτε στη δεξίωση στο γλέντι. Γλώσσα, αν φοράς στην καθημερινότητά σου, μπορείς να φορέσεις. Αν δεν φοράς και σου αρέσουν τα ματ, μπορείς να βάλεις ματ. Και μία ακόμα ερώτηση. Πρώτα μαλλιά ή Πρώτα μαλλιά. Να μην βραχούμε και έχουμε τα πιστολάκια και με αυτή τη θερμοκρασία. Αυτό είναι το ιδανικό. Και καλό θα είναι παράλληλα, εγώ με τίποτα δεν το προτείνω, δεν το κάνω. Ο καθένας να έχει το χρόνο του. Θα σας πούν οι φωτογράφοι τι ώρα σας θέλουν έτοιμες. Και όλα συγχρονίζονται προς τα πριν. Επίσης, αν ο make-up artist ή ο κομμωτής αυθενήσει και θα βάψει και άλλους ανθρώπους, άλλους συγγενείς, εσείς είστε το επίκεντρο, όλα θα συντονιστούν γύρω από εσάς. Λοιπόν, μια ερωτησούλα εδώ πέρα. Να ρωτήσω κάτι κι εγώ. Για παράδειγμα, ο γάμος είναι 6 ώρα το απόγευμα. Τι εποχή? Σεπτέμβριος, αρχές Τέλεια. Σεπτεμβρίου. Πόσες ώρες πριν το μακιγιάζ μου είναι Λοιπόν, θα μας ιδανικό? επιβεβαιώσει λοιπόν εδώ ο κύριος Κομνηνός. Αν ο γάμος είναι 6, ο φωτογράφος θα μας πει 3,5 ώρα πρέπει να είσαι έτοιμη, έτσι δεν είναι? Ναι. Και φρικάρουμε εμείς και μια χαρά. 2 ώρες πιο μπροστά, γιατί πάντα δεν πάμε το χρονόμετρο, δεν μετράμε το μισάωρο. Μπορεί, όχι δεν έχει τώρα λίγο ρεύμα, όχι που είναι η μπρίζα, όχι που είναι τα παπούτσια να δούμε τον ηφικό, το μισάωρο να σας κεράσω ένα γλυκό, ένα λικέρ, για το καλό τελείωσε. Οπότε 2 ώρες πριν σίγουρα υπολογίζεται ότι πρέπει να είσαι έτοιμη. Δηλαδή, αν παντρεύεσαι 6, 4 πρέπει να είσαι. Ναι. Όμως ο φωτογράφος, δηλαδή το μακιγιάζ θα πρέπει να είναι πριν έρθει το φωτογράφο. Ας πούμε, εγώ αν θα έβαφα, θέλω 1 ώρα και 1 τέταρτο. Ναι. Άρα 2,5 ώρα θα έλεγα την ύφη να έχει τελειώσει μαλλιά, να έχει φάει ένα τόστο τι θέλει, να πλύνεις τα δόντια σου και ξεκινάμε. Γιατί από το άγχος ξεχνάνε να φάνε και όταν βάφονται, δεν φάγαμε. Τρώμε στα μαλλιά, παίρνουμε ένα πιάτο εκεί και το προσκυνάμε. Ναι, ναι. Λοιπόν,
Εσείς εδώ πέρα πίσω έχετε κλείσει όλοι μακιγιάζ. Εδώ η κοπέλα με τα κόκκινα μαλλιά. Εδώ η κοπέλα με τα κόκκινα μαλλιά. Τι ωραία μαλλιά κόκκινα. Θέλω να δω τώρα τι μακιγιάζ θα κάνει στο γάμο. Δεν ξέρω ακόμα. Νηφικό έχουμε κλείσει. Ούτε πότε παντρεύεσαι. Σεπτέμβριο. Σεπτέμβριο όλοι. Τι γίνεται αυτό το Σεπτέμβριο, ρε παιδιά, τρελνόμαστε. Άλλοι μήνες δεν υπάρχουνε. Γεια σας. Γεια σας. Αν ο γάμος είναι Ιούνιο στις 6 ώρες, Ναι. τι κάνουμε? Γιατί ο άνθρωπος υπάρχει με το μακιγιάζ, αν θα τρέξει, αν θα... Είπαμε πριν, μα μπορεί και να μην ήσασταν Δεν το βέβαια. πρόλαβα, τώρα ήρθαμε. Πρέπει να είναι εκτός από το αισθητικό αποτέλεσμα, τι χρώματα, τι στυλ, τι εντάσεις, τι θα έχουμε, πρέπει να είναι και αδιάφροχο οπωσδήποτε. Και ο τελευταίος θα σας δει να βλέπει τι ωραία που είστε, όχι έχουν φύγει όλα. Οπότε αυτό θα το τονίσετε στο make-up, στη make-up artist, ότι ωραία με έκανες, θα με κάνεις. Η διάρκεια είναι απαραίτητη το ίδιο σημαντική. Ευχαριστώ πολύ. Αλλά δεν είναι δική σας δουλειά αυτό να ανησυχήσετε, πρέπει ο επαγγελματίας να το φροντίσει. Από εκεί την πτέρυγα εδώ, μια τελευταία βόλτα να κάνουμε. Λοιπόν, να έρθουμε και από εσάς εκεί πέρα. Πείτε μου εδώ, παντρεύεστε? Τέλεια. Έχετε διαλεκτικό? Όχι. Πότε παντρεύεστε? Πόσο? 23. Τέλεια. Ωραία εποχή ο Μάιος. Ο Μάιος, νομίζω είναι άλλο ένα γάμο έχω ακούσει όλη μέρα. Ούτε το Μάιο. πολύ ζέστη, ούτε... Εσείς από εδώ έχετε διαλέξει φόρεμα? Μέχρι το 27, αργούνε λίγο. Το 27, Το 27. πες μου ότι είσαι τόσο οργανωτική στη ζωή σου όπως με το γάμο. Σε όλα. Σε όλα. Τι ζώδιο? Σκορπιός. Όχι ότι ξέρω, αλλά τέλος πάντων. Καλά, μην αγχώνεσαι. Δεν αγχώνομαι. Μπράβο. Εμείς δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε την άλλη εβδομάδα. Ωραία. Εδώ πέρα μπροστά. Σε τι φάση βρισκόμαστε? Ποιος παντρεύεται εδώ ή πάλι με το κόκκινο? Πότε? Νοέμβριο. Ωραίο το μακιγιάζ, ωραίο τα μαλλιά, ωραίο το νηφικό. Εγώ αυτό που θα ήθελα να σας πω είναι να το ζήσετε. Είναι μια μοναδική στιγμή. Δεν επανέρχεται. Θα το καταλάβετε την επόμενη μέρα που θα τελειώσει ο γάμος. Εννοείται ότι θα χαρούν και οι οικοί, οι γονείς και όλα αυτά, αλλά είναι πολύ ωραίο να το ζήσετε κι εσείς, να είστε παρούσα, να μην έχετε το μυαλό σας τι έγινε με τα τραπέζια, πώς πήγε το catering, τι έγινε με το ένα με το άλλο, με το στολισμό, αν θα βρέξει ή δεν θα βρέξει, το αιώνιο ερώτημα. Εννοείται ότι πρέπει να έχετε, κάνει πρόβλεψη για τον καιρό, γιατί δεν έχει κανένα συμβόλαιο με τον καιρό. Να λάμψετε, να νιώσετε ξεχωριστή την κάθε στιγμή αυτής της ημέρας. Εγώ αυτό έχω να σας πω. Και με το καλό, όλα θα πάνε κατευχήν. Όλα θα πάνε φανταστικά. Να ακολουθήσετε και τις συμβουλές της κυρίας Μπουντούρη. Μπορείτε φυσικά όσοι μένετε Θεσσαλονίκη να επικοινωνήσετε και μαζί μας και οτιδήποτε χρειάζεστε, ακόμα και σε γενική βοήθεια, να δώσουμε κάποιες κατευθύνσεις. Εκτός από το μακιγιάζ. Ό,τι σας απασχολεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Ράνια Μπουντούρη. Ένα χειροκρότημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ και όλα θα πάνε φανταστικά. Ήταν ένα φοβερό σεμινάριο. Εγώ πάντως θα σας πω δύο πράγματα. Χαίρομαι πάρα πολύ. Και μπορείτε να τη βρείτε και στο stand που βρίσκεται ακριβώς εκεί πέρα. Το βλέπετε. Κύριε Κουσουρή, ευχαριστούμε για μια ακόμα φορά που είστε εδώ για μας και δίνετε και σε εμάς τους επαγγελματίες αλλά και στις νύφες την δυνατότητα να δούνε τόσα πολλά πράγματα μέσα στην έκθεση σε τόσο λίγο χρόνο και χώρο, γιατί ξέρω ότι ο χρόνος μας είναι περιορισμένος, οπότε εδώ τα βρίσκετε όλα και κάνετε και τις συμφωνίες σας. Καλό απόγευμα.